Σήμερα λοιπόν θα παρουσιάσουμε το drone της DJI, το Mavic 2 Pro. Το Mavic 2 Pro της DJI είναι από τα τελευταία μοντέλα τα οποία έχουν κυκλοφορήσει. Σύντομα αναμένεται να κυκλοφορήσει και το Mavic 3 Pro, οπότε υπάρχει μια μεγάλη πιθανότητα η τιμή του Mavic 2 Pro να μειωθεί αρκετά και να γίνει ακόμα πιο ανταγωνιστικό ώστε να το μπορέσετε να το αγοράσετε. Θα ξεκινήσουμε από την αρχή λέγοντας ότι αυτό το drone δεν είναι φθηνό, δεν είναι δηλαδή άμεσα διαθέσιμο στον κάθε καταναλωτή, καθώς αυτή τη στιγμή η τρέχουσα τιμή του είναι περίπου στα 1.300 ευρώ. Λίγα λόγια καταρχάς για το μέγεθος του DJI Mavic 2 Pro. Όπως μπορείτε να δείτε, το μέγεθος του είναι εξαιρετικά μικρό σε σχέση με τα παλαιότερα γνωστά drones της DJI όπως είναι το Phantom και κάποια μεγαλύτερα μοντέλα από αυτά όπως είναι το Inspire. Ένα τεράστιο βήμα που έχει κάνει το Mavic 2 Pro σε σχέση με το προηγούμενο Mavic είναι ότι πλέον έχουμε αισθητήρες προς όλες τις κατευθύνσεις. Έχουμε αισθητήρες στο εμπρόστιο μέρος, στο πίσω μέρος, στο κάτω μέρος, πάνω αλλά και δεξιά και αριστερά. Στο κάτω μέρος του drone υπάρχουν κάμερες αλλά και αισθητήρες, όπως επίσης και έξτρα φώτα LED τα οποία έχουν προσθεθεί στο Mavic 2 Pro και στο Mavic 2 Zoom, προκειμένου να μας βοηθήσουν να απογειωνόμαστε και να προσγειωνόμαστε κατά τη διάρκεια νυχτερινών πτήσεων, αλλά επίσης να μπορούμε να εντοπίσουμε το σκάφο μας ακόμα και σε πολύ μεγάλη απόσταση, καθώς αυτά τα LED είναι πάρα πολύ ισχυρά. Θα έλεγα ότι σε πολύ χαμηλές πτήσεις μπορούν να προσφέρουν και φως κατά τη διάρκεια του βίντεο. Το DJI Mavic 2 Pro λοιπόν είναι ένα τεχνολογικό επίτευγμα το οποίο είναι πάρα πολύ εξελιγμένο σε σχέση με τα παλαιότερα drones της ίδιας εταιρείας, και φυσικά η DJI από μόνη της αποτελεί μια εταιρεία η οποία πλέον στην αγορά δεν έχει ανταγωνιστεί. Δεν υπάρχει κάποια άλλη εταιρεία που να πλησιάζει τόσο κοντά στην τελειότητα της DJI. Παρ' όλα αυτά η εταιρεία δεν ηρεμεί, συνεχίζει συνεχώς να εξελίσσει τα μοντέλα της και το συγκεκριμένο μοντέλο έχει κατακλείσει την αγορά με πολύ θετικές εντυπώσεις. Ένα άλλο χαρακτηριστικό που εξέπληξε πάρα πολύ όλους αυτούς που ασχολούνται με τον κόσμο των drones είναι η κάμερα, η οποία πλέον είναι κάμερα της Hasselblad. Το οποίο πραγματικά εντυπωσιάζει, καθώς οι κάμερες Hasselblad, για αυτούς που ξέρουν, είναι πραγματικά πανάκριβες. Δεν ξέρουν πώς ακριβώς κατάφερε η DJI να μπορέσει να βάλει ένα φακό όπως λέει ότι είναι της Hasselblad πάνω σε ένα drone το οποίο έχει αξία 1.300 ευρώ, όταν οι DSLR μόνο το σώμα τους ξεκινάνε από 9.000 ευρώ και μπορούν να φτάσουν μέχρι 35.000 ευρώ. Τα πράγματα έχουν αλλάξει πολύ και στην τεχνολογία της κάμερας, καθώς σε σχέση με το προηγούμενο Mavic Pro, με το Mavic Pro Platinum, με το Mavic 2 Zoom, εδώ έχουμε κάτι τελείως διαφορετικό σε αισθητήρα. Έχουμε αισθητήρα 1 ίντσας, έχουμε μεταβλητό διάφραγμα και έχουμε επίσης και την δυνατότητα του ISO μέχρι 12.800. Τι σημαίνουν όλα αυτά? Σημαίνουν ότι μπορούμε πολύ εύκολα να τραβήξουμε βίντεο υψηλότερης ποιότητας κατά τη διάρκεια χαμηλού φωτισμού, όπως επίσης και νυχτερινά βίντεο, αλλά επίσης έχουμε και τη δυνατότητα να παίξουμε πάρα πολύ με φίλτρα ND, οπότε να δώσουμε ένα πολύ πιο επαγγελματικό αποτέλεσμα. Ένα αποτέλεσμα το οποίο θα ήταν εφάμιλο πολύ πιο ακριβών και επαγγελματικών drone. Επίσης, στο Mavic 2 Pro έχουμε τη δυνατότητα να γράψουμε σε H265 D-Log αρχεία, που σημαίνει ότι εδώ είμαστε στα 10 bit, μπορούμε να πάρουμε πολύ περισσότερη πληροφορία από το φακό, πολύ περισσότερο χρώμα, το οποίο όμως θα απαιτήσει πολύ περισσότερη δουλειά και στο μοντάζ του βίντεο, στο post. Αν θα παρατηρήσετε παίρνοντας τον drone αυτό και τραβώντας σε 10 bit D-Log, θα δείτε ότι τα χρώματα στην οθόνη του κινητού σας δείχνουν πιο θολά, αλλά η πληροφορία που συγκεντρώνει η κάμερα είναι πάρα πολύ μεγάλη και οι δυνατότητες μας στο post για να κάνουμε το color correction είναι πραγματικά πολύ μεγαλύτερες από το συμβατικό βίντεο. Φυσικά η κάμερα του Mavic 2 Pro βρίσκεται και αυτή πάνω σε ένα gimbal 3 αξώνων, το οποίο είναι πάρα πολύ σταθερό. Έχω πετάξει το συγκεκριμένο σκάφος μέχρι και με 5 μποφόρ, και ενώ οπτικά βλέπεις ότι το σκάφος κάνει τις κινήσεις του προκειμένου να μπορέσει να σταθεροποιηθεί, η κάμερα είναι παντελώς ευθεία. Δεν φαίνεται καθόλου στο βίντεο να υπάρχει ανατάραξη από την πτήση. Η ποιότητα κατασκευής του DJI Mavic 2 Pro είναι εξαιρετικά καλή. Είναι ένα στιβαρό σώμα το οποίο δεν έχει τριγμούς, δεν φαίνεται να έχει σημεία τα οποία είναι αδύναμα. Παρ' όλα αυτά δεν δείχνει να μπορεί να αντέξει έντονες πτώσεις. Όπως είναι και λογικό, είναι ελαφρύ, είναι κατασκευασμένο εξ ολοκλήρου από πλαστικό, προκειμένου να μπορεί να έχει και μεγάλες δυνατότητες.
Η μπαταρία του Mavic 2 Pro βρίσκεται όπως και στα προηγούμενα μοντέλα της στο πάνω μέρος και είναι αφαιρούμενη προκειμένου να μπορέσουμε να τη φορτίσουμε. Η μπαταρία είναι 3800 mAh, έχει δυνατότητα πτήσης 31 λεπτά. Όπως και η τιμή του σκάφους είναι πολύ ακριβή, έτσι και η τιμή για τις μπαταρίες είναι επίσης πολύ ακριβή, διατηρεί τουλάχιστον ακόμα την τιμή της υψηλά, με περίπου 140 ευρώ ανά μπαταρία. Και το καλύτερο θα είναι να έχετε σίγουρα μία ακόμα μπαταρία. Παρ' όλα αυτά θα έλεγα πως ο φορτιστής της την φορτίζει αρκετά γρήγορα. Έχω τοποθετήσει πάνω τις έλκες στο DJI Mavic 2 Pro για να δείτε και το μέγεθος από τα πτερίγια, τα οποία είναι εξαιρετικά αθόρυβα. Είναι επίσης αρκετά ανθεκτικά και σε χτυπήματα. Στις πρώτες πτήσεις που έκανα, επειδή δεν ήξερα να το δουλεύω, χτύπησα 2 φορές σε τοίχο. Την μία φορά αντέξαν, δεν πάθαν καμία ζημιά, τη δεύτερη είχα ένα μικρό ράγισμα στην μία πτέρυγα. Παρ' όλα αυτά η DJI έχει άλλο ένα set με ανταλλακτικά πτερίγια μέσα στο κουτί, προκειμένου να μπορέσετε να αντικαταστήσετε άμεσα την ζημιά. Αν σας ραγίσει μία έλικα, μην πάτε να την επισκευάσετε βάζοντας ταινίες ή κολλώντας την, αλλάξτε την αμέσως, καθώς είναι πάρα πολύ επικίνδυνο να σπάσει στη διάρκεια της πτήσης και να έχετε μία καταστροφή. Εντυπωσιακές είναι και οι επιδόσεις του DJI Mavic 2 Pro, καθώς αποτελεί ένα υπερσύγχρονο σκάφος drone με μεγάλες δυνατότητες σε εμβέλεια, αλλά επίσης και μεγάλες δυνατότητες σε ταχύτητα και τις ικανότητες που έχει στο μανουβράρισμα, στο πιλοτάρισμα δηλαδή του σκάφους. Η DJI δηλώνει πως το συγκεκριμένο drone έχει 72 χιλιόμετρα τελική και μπορεί να φτάσει 8 χιλιόμετρα μακριά από το χειριστήριο. Έχει δυνατότητες πάρα πολλές ηλεκτρονικές, σε περίπτωση που έχει απώλεια σήματος μπορεί να γυρίσει προς την περιοχή που ήταν η τελευταία σύζευξη και να βρει ξανά σήμα και να επιστρέψει στη βάση. Και επίσης έχει και όλους αυτούς τους αισθητήρες που μπορεί να του βοηθήσουν στο να αποφύγει αντικείμενα, αλλά επίσης να αποφύγει και μια σύγκρουση κατά τη διάρκεια της προσγείωσης, ακόμα και αν εσείς κάνετε κάποιο λάθος χειρισμό. Φυσικά οι αισθητήρες τίθενται εκτός λειτουργίας όταν θέσουμε το χειριστήριό μας σε Sport Mode. Αυτό είναι το χειριστήριο του DJI Mavic 2 Pro, το οποίο είναι γνώριμο στους περισσότερους χρήστες της DJI. Είναι το κλασικό χειριστήριο, το οποίο διατηρεί και αυτό μια εξαιρετική ποιότητα κατασκευής. Έχουμε κάποιες καινούργιες επιλογές σε σχέση με το παλιό Mavic Pro, καθώς εδώ πέρα έχουμε, όπως είπαμε, μεταβλητό διάφραγμα, οπότε μπορούμε εύκολα να ρυθμίσουμε κατά τη διάρκεια της πτήσης το διάφραγμα από αυτούς τους κυλιόμενους διακόπτες. Το διάφραγμα και την θέση της κάμερας πάνω και κάτω. Το χειριστήριο έχει μια πολύ ποιοτική κατασκευή και το βάρος του είναι σχετικά ελαφρύ. Παρ' όλα αυτά, αν μπει και το κινητό από κάτω, τα οποία συνήθως τα κινητά σήμερα είναι μεγάλα και αρκετά βαριά, το βάρος αυξάνεται. Είναι βολικό παρόλα αυτά στην χρήση πάρα πολύ και η εφαρμογή επίσης DJI είναι πάρα πολύ καλή και αξιόπιστη. Μέχρι στιγμής δεν είχα κανένα crash, δούλεψε κανονικότατα. Οι κεραίες είναι πτυσσόμενες, όλα είναι πτυσσόμενα και αφαιρούμενα, προκειμένου να μπορούν να μειωθούν σε μέγεθος. Τα λεδιαδάκια βρίσκονται στο κάτω μέρος αποθηκευμένα, που μπορούν να βγουν από αυτό το σημείο και να βιδωθούν εύκολα. Όπως και με τις έλικες, το κουτί περιέχει και έξτρα λεδιαδάκια σε περίπτωση που τα χάσετε. Οι διακόπτες είναι πολύ αξιόπιστοι και ενισχυμένοι, εφάμιλοι της ποιότητας για την εταιρεία αυτή, και το χειριστήριο είναι η αλήθεια ότι μου άρεσε πάρα πολύ. Για τις δυνατότητες εμβέλειας που έχει, το μέγεθος είναι πάρα πολύ μικρό. Στο επάνω μέρος έχει τα κουμπιά για τη φωτογραφία και το βίντεο. Υπάρχουν δύο κουμπιά πίσω τα οποία μπορούν να παραμετροποιηθούν. Μπορούμε να βάλουμε διάφορες επιλογές πάνω σε αυτά τα κουμπιά, όπως να κάνει focus στο κέντρο της οθόνης ή να ανάβει τα κάτω φώτα από το drone, τα LED που σας έδειξα πριν, ή πάρα πολλές άλλες επιλογές. Και στα πλάγια υπάρχει ο κλασικός διακόπτης για να διαλέξουμε τα mode της πτήσης. Φυσικά η συσκευασία περιέχει τα καλωδιάκια τα οποία είναι διάφορων τύπων, αναλόγως με το κινητό, αν είναι Android ή iOS, για να μπορέσετε να συνδέσετε το χειριστήριο με το κινητό σας. Αυτό που μου άρεσε επίσης πάρα πολύ με το καινούργιο χειριστήριο είναι ότι μπορεί να λειτουργήσει και σαν power bank, δηλαδή έχετε τη δυνατότητα να μπορείτε να φορτίζετε το κινητό σας από την μπαταρία του χειριστηρίου. Πάμε λίγο λοιπόν να βάλουμε μπροστά το DJI Mavic 2 Pro για να σας δείξω μερικές λειτουργίες από το μενού της εφαρμογής και το χειριστήριο. Εδώ πέρα έχω και το χειριστήριο με το κινητό μου κουμπωμένο από κάτω, οπότε πάμε λοιπόν να βάλουμε πρώτα μπροστά το σκάφος και μετά το χειριστήριο. Το σκάφος ξεκινάει πολύ απλά, πατάς μία φορά το κουμπάκι από πάνω και άλλη μία από πίσω
ξεκινάει το setting, ρυθμίζει το gimbal και θα ακουστεί ο χαρακτηριστικός ήχος. Το drone έχει τον απαραίτητο φωτισμό σε όλους τους βραχίονες προκειμένου να μπορούμε να το βλέπουμε το βράδυ και πάμε να ανοίξουμε και το χειριστήριο. Θα πάρω λίγο το drone από εδώ. Εδώ λοιπόν είναι το χειριστήριο, πατάς μία φορά και άλλη μία από πίσω όπως και στο drone για να ανοίξει και να συνδεθεί. Μόλις συνδεθεί, όπως θα δούμε και το κινητό ξεκίνησε να φορτίζει. Ξεκινάει η εφαρμογή. Η εφαρμογή έχει ξεκινήσει, πατάμε το Go Fly και η εφαρμογή ανοίγει. Στην αρχή έχει ένα μενού του Aircraft Status που σου δείχνει κάποια από τα χαρακτηριστικά του σκάφους, ένα σύντομο review για να κάνεις κάποιες παρατηρήσεις. Κλείνοντας, έχεις την απεικόνιση από το drone live, η οποία είναι live και σχεδόν σε όλο το βελληνικές, εφόσον δεν υπάρξει κάποιο πρόβλημα στην σύνδεση. Τα τόξα αυτά που βλέπετε με το κόκκινο και πορτοκαλί είναι οι αισθητήρες που τώρα αντιλαμβάνονται ότι υπάρχουν αντικείμενα γύρω καθώς το έχω ανοιγμένο σε δωμάτιο. Ο χάρτης για να μπορέσουμε να το πάμε στα waypoints και από εκεί και πέρα έχει ένα μεγάλο μενού το οποίο μπορούμε να ρυθμίσουμε πολλά πράγματα. Από το πάνω μέρος, από αυτό το σημείο υπάρχει το μενού το οποίο δεν θα μείνω τώρα σε αυτό, είναι πάρα πολύ λεπτομερές για τους αισθητήρες, για το gimbal, για το χειριστήριο, την κατάσταση της μπαταρίας, πόσα volt είναι και η θερμοκρασία της και πολλά άλλα. Σε αυτό το σημείο μπορούμε να ρυθμίσουμε, όπως είχαμε πει, τον φακό που βλέπουμε εδώ έχει μεταβλητό διάφραγμα το οποίο μπορούμε να το αλλάξουμε από f2.8 μέχρι f11. Μπορούμε να αλλάξουμε το shutter speed, μπορούμε να ρυθμίσουμε την έκθεση, αν θα έχει αυτόματο focus ή manual ή επιλογές του ISO, όπως είπαμε μπορεί να φτάσει μέχρι και 12.800, οι ρυθμίσεις του βίντεο που έχουμε δυνατότητα format σε MOV και MP4, η ισορροπία του λευκού, οι ρυθμίσεις του βίντεο που εδώ μπορούμε να γράψουμε, να πούμε ότι μπορούμε να γράψουμε βίντεο χαμηλότερων αναλύσεων, το κλασικό 1080p το οποίο μπορεί να φτάσει μέχρι 120 καρέ αλλά και 4K, το οποίο δυστυχώς είναι το μόνο μειονέκτημα, είναι μέχρι 30 καρέ, δεν έχει 60 καρέ. Προφανώς και αυτό έγινε εσκεμμένα για να μην θίξουν εντελώς το Phantom 4, να υπάρχει και ένας λόγος να αγοράσεις το Phantom 4 το οποίο είναι και πάρα πολύ ογκώδες. Επίσης να πούμε ότι το drone αυτό έχει τη δυνατότητα της παραγωγής βίντεο hyperlapse, δηλαδή βίντεο τα οποία μπορεί το drone να κινηθεί πάρα πολύ σιγά από το ένα σημείο α που θα ορίσουμε σε ένα σημείο β, να τραβήξει ένα βίντεο με πάρα πολλά καρέ, τα 120 καρέ ένα δευτερόλεπτο, και να δημιουργήσουμε ένα slow motion βίντεο πάρα πολύ όμορφο. Θα σας βάλω και ένα βίντεο από αυτή την δυνατότητα, το hyperlapse. Εδώ αναφέρουμε επίσης ότι υπάρχουν τα δύο κόντεξ, είναι το H264 το κλασικό αλλά και το H265, στο οποίο μας δίνει και την δυνατότητα να κάνουμε D-Log χρωματισμούς, τα 10 bit που λέγαμε. Βέβαια αυτό αν το κάνουμε θα έχουμε πάρα πολλή δουλειά στο post, πρέπει να κάνουμε οπωσδήποτε color grading. Και μετά είναι ρυθμίσεις για τις φωτογραφίες, αν θα τραβήξουμε σε JPEG ή RAW και κάποια άλλα χαρακτηριστικά για και την οθόνη μας, πώς προβάλλεται. Μπορεί να απογειωθεί και να προσγειωθεί αυτόματα, μπορεί να προσγειωθεί στο σημείο από το οποίο έχει απογειωθεί με το GPS του. Εδώ λίγο χάνει, έχει τύχει να το προσγειώσω και να φεύγει αρκετή απόσταση δεξιά ή αριστερά. Προσέξτε καλά που απογειώνεστε, αν πρώτα να το προσγειώσετε με αυτόν τον τρόπο πρέπει να είστε σίγουροι ότι υπάρχει αρκετός χώρος γύρω. Ίσως αν βγει ένα νέο firmware θα βελτιωθεί πολύ αυτό το πράγμα, το οποίο δεν είναι καλό για ένα drone αυτής της τάξης. Υπάρχουν πάρα πολλά στοιχεία τα οποία δείχνουν δεδομένα για το σκάφος, όπως ότι οι αισθητήρες λειτουργούν, στη συγκεκριμένη περίπτωση δεν λειτουργούν οι δεξί και αριστερός αισθητήρας, το σήμα του χειριστηρίου και το σήμα της μετάδοσης της εικόνας. Να πούμε ότι στο καινούργιο Mavic 2 Pro επίσης μπορεί να γράφει βίντεο και το κινητό σε 1080p εφόσον υπάρχει καλό σήμα, και επίσης υπάρχει και η ένδειξη της μπαταρίας εδώ πέρα και κάποια άλλα στοιχεία, π.χ. ότι είναι έτοιμο να απογειωθεί, και εδώ κάτω έχουμε όλα τα στοιχεία της ταχύτητας, του υψομέτρου και της επιτάχυνσης.
Και στο χειριστήριο υπάρχουν πάρα πολλές πληροφορίες. Υπάρχει η πληροφορία της ταχύτητας, η πληροφορία των στροφών, η μπαταρία και το σήμα του χειριστηρίου, στοιχεία που βγάζει το χειριστήριο, π.χ. τώρα ότι είναι έτοιμο να απογειωθεί, η μπαταρία του χειριστηρίου και κάποια άλλα δεδομένα υψομέτρου, αποστάσεως κλπ. Να πούμε ότι και αυτά εδώ πέρα είναι joystick, μπορούμε να έχουμε κάποιες επιλογές για την κάμερα. Έχουμε το κόκκινο κουμπί, το οποίο είναι το κουμπί σε εισαγωγικά πανικού, δηλαδή αν τρέχει το σκάφος και δούμε ότι κάτι δεν πάει καλά, εμφανίζεται ένα αντικείμενο, πατώντας αυτό το κουμπί το σκάφος σταματάει καρδιά και μένει στον αέρα. Υπάρχει ένα κουμπί προσγείωσης, το return to home, πάνω στο χειριστήριο σε περίπτωση που κρασάρει η εφαρμογή να μπορέσει να γυρίσει σε εσάς. Και στο πάνω μέρος έχουμε τα κουμπιά του βίντεο και της φωτογραφίας. Αυτά λοιπόν και από το χειριστήριο του DJI Mavic 2 Pro. Πάμε τώρα να σας δείξω μερικά βίντεο και να το δούμε και κατά τη διάρκεια της πτήσης.